Κουτσιού και η νέα Δημοτική Αρχή αμέσως μετά την ανάληψη των καθηκόντων της, ένα από τα κοινωνικά προνοιακά ζητήματα που την απασχόλησε εντατικά ήταν η δημιουργία στοιχείο κέντρου συμβουλευτικής, συμβουλευτικού σταθμού για τα άτομα του ΚΕΘΕΑ και για να το πω έτσι πιο εκλαϊκευμένα για να το αντιληφθεί ο κόσμος, για τα παιδιά αυτά τα οποία μας είχαν απασχολήσει ως ομάδα Λόκος παλαιότερα στοιχείο. Ο Δήμος της Χίου, παρά το γεγονός ότι δεν εμπίπτει άμεσα στις δικές του αρμοδιότητες, αλλά είναι ένα ζήτημα καθαρά του ΚΕΘΕΑ και του Υπουργείου Κοινωνικής Αλληλεγγύης, εντούτοις με μεθοδευμένες και στοχευμένες ενεργείες και προς το Υπουργείο αλλά και προς το ΚΕΘΕΑ, απέστειλε σχέδιο προγραμματικής σύμβασης προς έγκριση, που είναι ο μοναδικός νόμιμος τρόπος ώστε να εξασφαλιστεί στεγασμένος χώρος και μόνιμος χώρος στοιχείο, προκειμένου να μπορέσει το ΚΕΘΕΑ να ιδρύσει εδώ τοπικά συμβουλευτικό σταθμό και τα παιδιά αυτά να μην μεταβαίνουν είτε στη Μυτιλήνη είτε στην Αθήνα, ή να αναγκάζονται οι επιστήμονες υγείας, ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί, κοινωνιολόγοι να μεταβαίνουν στοιχείο από άλλα μέρη της Ελλάδος. Δυστυχώς έχει σημειωθεί μία τρομερή καθυστέρηση από πλευράς του ΚΕΘΕΑ. Από τον προηγούμενο Φεβρουάριο έχουμε κάνει εμείς τις απαραίτητες ενέργειες. Με τον νομικό μας σύμβουλο συντάξαμε το σχέδιο της προγραμματικής σύμβασης, το οποίο στείλαμε τόσο στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου όσο και στο ΚΕΘΕΑ, και με αυτή την προγραμματική σύμβαση ζητούμε να εξευρεθεί κάποιος χώρος στην πόλη της Χίου, τα έξοδα λειτουργίας του οποίου θα μπορούμε να αναλάβουμε εξημισίας ο Δήμος της Χίου και η Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Μιλάμε για ένα ποσό της τάξης των 10 με 12.000 ευρώ ετησίως, το οποίο μπορούμε κατά το ίμιση να καλύψουμε ως Δήμος και κατά το υπόλοιπο ίμιση ως Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Έχουμε ήδη αποσπάσει μία πρώτη θετική προφορική έγκριση της κυρίας Περιφερειάρχου, της κυρίας Καλογύρου. Απομένει πλέον και εγγράφως αυτά να μας κοινοποιηθούν επισήμως, και το βασικότερο όλων είναι να ανταποκριθεί στο αίτημά μας το ΚΕΘΕΑ. Στην ουσία εμείς δεν ζητούμε χρήματα, αυτά από το ταμείο μας τα λιγοστά τα οποία δεν έχουμε, δεν διαθέτουμε, θα προσπαθήσουμε να βρούμε και να τα διαθέσουμε για αυτό το σκοπό, ο οποίος είναι πολύ σημαντικός διότι απασχολεί πληθώρα παιδιών και ενηλίκων ατόμων στην πόλη της Χίου. Όμως από πλευράς του ΚΕΘΕΑ μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάποια θετική γραπτή απόφαση, με αποτέλεσμα να κολλησιεργεί αρκετά όλο αυτό το ζήτημα και να στερείται ηχείως μιας τέτοιας κοινωνικής παροχής.